Αγίου Νικολάου. Θα ήθελα εκ μέρους του Προεδρείου να πούμε το εξής, επειδή έχουμε φύγει αρκετά από το χρόνο μας, να μας κάνετε μια σύντομη ενημέρωση για το αίτημα. Έχουμε κουραστεί και θα... Μπράβο, ωραία. Λοιπόν, ήδη πρέπει να γνωρίζετε ότι σαν ΠΕΔΑ, όσον αφορά το αίτημα προς την κυρία Βαλαβάνη, το υιοθετήσαμε και το έχουμε συνυπογράψει και το έχουμε στείλει. Αυτό το συγκεκριμένο θα το κουβεντιάσουμε σε ένα διοικητικό συμβούλιο της ΠΕΔΑ και πιστεύω ότι θα βοηθήσουμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Καταρχήν ευχαριστούμε για τη δυνατότητα που μας δώσατε να παρουσιάσουμε τα αιτήματά μας σαν συνέλευση κατοίκων Ατάλου Αγίου Νικολάου της περιοχής Αγίων Αναργύρων Καματερού. Μία ενημέρωση πρώτη, ότι είμαστε κάτοικοι από μία γειτονιά όπου έχει γίνει η κύρωση πράξη εφαρμογής σχεδίου, στην οποία συμμετέχουν μέχρι και 800 άτομα με υπογραφές και με συμμετοχή στις συνελεύσεις. Καταρχήν, όσον αφορά το αίτημα των κατοίκων, το κύριο αίτημα των κατοίκων δεν είναι η μείωση των αντικειμενικών αξιών μόνο. Είναι αυτό που θα σας περιγράψουμε αυτή τη στιγμή. Είναι βέβαια και το ζήτημα της μείωσης των αντικειμενικών αξιών, αλλά είναι δευτερευόντως. Για να είμαι σύντομη και να μην σας πάρω από τον χρόνο παραπάνω, θα σας διαβάσω το υπόμνημα όπως ακριβώς έχει. Η ανοιχτή συνέλευση του Ατάλου Αγίου Νικολάου Καματερού καλεί τη Γενική Συνέλευση της ΠΕΔΑ να πάρει θέση και να στηρίξει το αίτημά μας για νομοθετική ρύθμιση για τον υπολογισμό των εισφορών από την κύρωση πράξη εφαρμογής σχεδίου για τις περιοχές που έχουν καθυστερήσει οι κυρώσεις και οι εισφορές που έχουν εισπρακτικό χαρακτήρα μόνο σχεδόν, διότι τα έργα υποδομής στην πλειοψηφία τους, αν όχι όλα, έχουν εκτελεστεί. Για περισσότερες λεπτομέρειες θα σας διαβάσω το υπόμνημα σε σχέση με το αίτημά μας. Είναι ανάγκη να πάρετε θέση αν θέλετε να είστε δίπλα στην αγωνία των κατοίκων για να μην κινδυνεύσει το κοινωνικό αγαθό της πρώτης κατοικίας. Δεν είναι πρόβλημα μόνο των κατοίκων του Ατάλου Αγίου Νικολάου. Είναι και άλλων περιοχών, όπως έχουμε δει τουλάχιστον από το ίντερνετ και από επαφή που έχουμε έρθει με διάφορες περιοχές της Αττικής και της Ελλάδας. Είναι και θα γίνει και των υπόλοιπων περιοχών της Αττικής και της Ελλάδας, στις οποίες προχωρούν οι κυρώσεις πράξης εφαρμογής για να ολοκληρωθούν. Οι κάτοικοι της συνοικίας του Ατάλου Αγίου Νικολάου, Δήμου Αγίων Αναργύρων Καματερού, αντιμετωπίσαμε πριν από 2 χρόνια το εξής θέμα. Κληθήκαμε να αποδώσουμε την εισφορά γης σε χρήμα 30 σχεδόν χρόνια αργότερα από την εποχή που ήταν αναγκαίο για την εξασφάλιση των απαραίτητων κοινοφελών και κοινόχρηστων χώρων, και μάλιστα στην τιμή των 189 τετραγωνικών το μέτρο, η οποία είναι όχι μόνο πολύ υψηλότερη από αυτή που θα πληρώναμε πριν 30 χρόνια, αλλά πολύ υψηλότερη και από την πραγματική σημερινή αξία των ακινήτων. Η τιμή είναι απογορευτική για τα σημερινά δεδομένα. Τα τελευταία 5 χρόνια σε όλους μας είναι γνωστό πως έχει πέσει το εισόδημα των λαϊκών στρωμάτων στη χώρα μας. Πόσο δραματικά έχει πέσει. Η ενεργεία μαστίζει ιδιαίτερα τις δικές μας περιοχές, οι οποίες δραστηριοποιούνται κατά μεγάλο μέρος στις κατασκευές, που σήμερα αντιμετωπίζουν οξύτατη κρίση. Οι κάτοικοι της περιοχής μας, στην πλειοψηφία τους, είναι άνθρωποι χαμηλόμισθοι, χαμηλοσυνταξιούχοι και άνεργοι. Αδυνατούν να αντιμετωπίσουν βασικές τους ανάγκες, πόσο μάλλον να πληρώσουν μια αφιλή που θα έπρεπε να έχει καταβληθεί καιρό πριν, όταν η οικονομική κατάσταση ήταν διαφορετική και το ύψος της οφειλής θα ήταν μικρότερο. Το προκλητικό της κατάστασης είναι ότι η κύρωση πράξη εφαρμογής έχει μικρή χρονική απόσταση, ότι αν η κύρωση είχε μικρή απόσταση από το 1986, όπου τα περισσότερα οικόπεδα δεν είχαν κατατιμηθεί και ανήκαν σε μεγαλοϊδιοκτήτες, την επιβάρυνση των εισφορών θα την είχαν αυτοί. Στο μεταξύ, όπως κατατιμήθηκαν και την επιβάρυνση, την ανέλαβαν οι μικροί ιδιοκτήτες χωρίς καν να το καταλάβουν. Και μάλιστα, όπως ορίζει ο νόμος, με ιδιοκτησιακό καθεστώς πριν από το 1983, που τα οικόπεδα κυμαίνονταν από 2 στρέμματα έως 6 στρέμματα και παραπάνω, το οποίο επιβαρύνει πολλαπλάσια τους μικροϊδιοκτήτες σε όρια, που καθιστούν αδύνατη την πληρωμή της εισφοράς. Είναι μια κατάσταση που θέτει σε κίνδυνο το μοναδικό μας στοιχείο. Επίσης, η ρημοτομία των συγκεκριμένων γειτονιών έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Η πλειοψηφία των έργων έχει σχεδιαστεί και εκτελεστεί. Πράγμα που σημαίνει ότι η εισφορά γης έχει σχεδόν μόνο εισπρακτικό χαρακτήρα και καμία επίδραση δεν έχει στο ισοζύγιο για τους κοινόχρηστους και κοινοφιλείς χώρους. Αυτό φαίνεται εξάλλου και από το ότι ο Δήμος μετατρέπει την εισφορά γης σε χρήμα ολόκληρη. Για τους παραπάνω λόγους, οι κάτοικοι του Καματερού έχουμε υποβάλει αιτήματα
θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο των Αγίων Αναργύρων Καματερού, που δεν θα σας τα περιγράψω για να μην σας φάω χρόνο. Θα σας πω όμως ότι πριν από τις εκλογές ψηφίστηκε νομοσχέδιο από το ΕΠΚ με τίτλο «Πράξη εισφοράς γης σε χρήμα και ρημοτεχνικές απολωτριώσεις». Σε άρθρο αυτού του νομοσχεδίου ορίζεται ότι ο υπολογισμός των εισφορών θα γίνεται με τα σημερινά τετραγωνικά μέτρα. Πράγμα που δεν ισχύει βέβαια για μας. Καταργεί κάθε διάκριση αεροδομημένων και πυκνοδομημένων περιοχών και κάθε στοιχείο δικαίου απέναντι στα λαϊκά στρώματα. Κυρίαρχο χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου νόμου είναι ο εφαρισπρακτικός του χαρακτήρας. Αυτού που ψηφίστηκε πάλι. Για όλους αυτούς τους λόγους, δεν περιγράφω τρώω αυτή τη στιγμή κάποια, θα τα διαβάσω στο επόμενο. Απαιτούμε νέα νομοθετική ρύθμιση που να περιλαμβάνει τα παρακάτω. Έχει σημασία να σας διαβάσω τα αιτήματα. Πρώτα απ' όλα, εκείνο που παλεύουμε είναι αναστολή επαόριστον της ίσπραξης της καταβολής της εισφοράς ώσπου να το επιτρέψουν οι οικονομικές συνθήκες. Γιατί οι άνθρωποι δεν έχουν τη δυνατότητα και είναι μεγάλα τα ποσά, που φτάνουν από 4.000 έως 35 και 75 σε κάποιους. 1.000 ευρώ, έτσι. Στις περιοχές που ήδη, εκείνο που προτείνουμε, και αυτό ισχύει γενικά σαν πρόταση για το νομοσχέδιο, στις περιοχές όπου ήδη έχει κυρωθεί η πράξη εφαρμογής σχεδίου και δεν έχει οριστικοποιηθεί η τιμή ή που βρίσκεται σε εκκρεμότητα, και μεταξύ της πολεοδομικής μελέτης και της κύρωσης πράξης εφαρμογής σχεδίου έχει παρέλθει χρονικό διάστημα μεγαλύτερο της 20ετίας, να δοθεί δυνατότητα στους Δήμους που είναι αρμόδιοι, αν όχι στους Δήμους, να το προβλέπει ο νόμος με μειωτικό συντελεστή αναλογικά για τη μετατροπή της εισφοράς γης σε χρήμα. Απαραίτητη προϋπόθεση και σημαντικό είναι να μειωθούν γενναία αντικειμενικές αξίες, όπως από ό,τι σε ενημερώσατε έχει προχωρήσει έτοιμα η ΠΕΔΑ. Ειδικά για τις περιπτώσεις των στις περιοχές όπου ήδη, ειδικά για τις περιπτώσεις πολεοδομικών ενωτήτων γειτονιών, στις οποίες τα έργα υποδομών έχουν εκτελεστεί στο μεγαλύτερο ποσοστό τους, το Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να καθορίσει τιμή χαμηλότερη. Διότι είναι άδικο να εισπράττουν οι Δήμοι από απόκρουση εισφοράς δημότες περισσότερα χρήματα από ό,τι χρειάζεται με τη μετατροπή της εισφοράς γης σε χρήμα, από εκείνα που απαιτούνται για να αποζημιωθούν οι κοινόχρηστοι και κοινοφελείς χώροι. Περιοχές α κατοικίας που σήμερα είναι πυκνοδομημένες και δεν έχει ακόμα εγκριθεί το σχέδιο, γι' αυτό η πολεοδομική μελέτη πρέπει να επαχθεί σε καθεστώς εισφορών που περιλαμβάνονται όπως πρόβλεπε προλεότερα ο νόμος, σύμφωνα με τον οποίο γινόταν διάκριση των υποένταξη στο σχέδιο περιοχών σε πυκνοδομημένες και αεροδομημένες. Σύμφωνα με το καθεστώς εκείνο, υπήρχε ευνοϊκή μεταχείριση για τις εκτάσεις κάτω των 500 τετραγωνικών μέτρων και ήταν δυνητική η εισπράξη της εισφοράς γης. Κλείνοντας, εκείνο που έχουμε να σας πούμε, η κατοικία είναι κοινωνικό αγαθό και ως τέτοιο πρέπει να αντιμετωπίζεται. Η σημερινή συγκυρία είναι εντελώς διαφορετική από τη συγκυρία που βγήκε ο νόμος Τρίτσης, που επέβαλε τις εισφορές, συνυπολογίζοντας την αξία που αποκτούσαν τα ακίνητα και οι ιδιοκτησίες. Από τη δημιουργία των ελεύθερων χώρων, σήμερα η γη και η κατοικία έχει υποφορολογηθεί, επέβαλε τις εισφορές συνυπολογίζοντας την αξία που αποκτούσαν οι ιδιοκτησίες από τη δημιουργία των ελεύθερων χώρων. Είναι ανάγκη σε αυτές τις συνθήκες η αλλαγή που επιχειρείται και που θα επιχειρηθεί, από ό,τι μας είπε το Υπουργείο ΠΕΚ, να γίνει με διαφορετικό τρόπο. Γιατί η κατοικία είναι βασική ανάγκη και σαν τέτοια πρέπει να αντιμετωπίζετε και όχι σαν εμπόρευμα. Ζητάμε άμεσα να πάρετε κι εσείς θέση για το συγκεκριμένο ζήτημα και να βγάλετε ψήφισμα ότι θα στηρίξετε την νομοθετική ρύθμιση, την οποία η σύμβουλος του Υπουργού μας είπε ότι με συνεννόηση με τον Υπουργό θα προχωρήσουν σαν νομοθετική ρύθμιση. Είναι ανάγκη όμως οι Δήμοι να το στηρίξουν, γιατί την προηγούμενη φορά που παρεμβήκαμε στην Υπουργή δεν στηρίχθηκε ούτε από την ΠΕΔΑ ούτε από την ΚΕΔΕ. Διότι αν θέλετε να είστε κοντά στους κατοίκους, όχι στα καράτσια και τις εισφορές! Και να μην αναρωθούν οι αφολές, Όχι στα καράτσια! Και να μην αναρωθούν οι αφολές με τους κατοίκους, και να μην βεβαιωθούν οι οφειλές για τις εισφορές, οι οποίες έχουν στείλει ειδοποιητήρια όλοι οι Δήμοι και ο δικός μας Δήμος των Αγίων Αναργύρων, διότι αυτό είναι καταστροφή για τους δημότες. Δυνητικά πρέπει να είναι αυτό, όποιος θέλει να πάει να κάνει τη ρύθμιση και όχι τους παίρνουμε όλους βάρ να μπορούν, δεν μπορούν. Θα απαντήσω. Επειδή